τους θα κλείσουν τα παιχνίδια, ένα ωραίο παραμύθι να ακουστεί και θα κλείσει πια το φως στα παραθύρια για να αρχίσει η ιστορία μας αυτή. Και θα κλείσει πια το φως στα παραθύρια για να αρχίσει η ιστορία μας αυτή. Τα βιβλία θα ανοίξουν στις σελίδες με τα χρώματα τα πιο φανταχτερά και με έκπληξη θα ακούσουν τα παιδάκια τα διδάγματα του κόσμου τα σοφά. Και με έκπληξη θα ακούσουν τα παιδάκια τα διδάγματα του κόσμου τα σοφά. Στον πολύχρωμο κόσμο που ονειρεύομαι εγώ, μες στη νύχτα ανεβαίνουνε φυσαλίδες ορό, τα αστέρια χορεύουνε, καμπανάκια χτυπούν, μες στα δάση χαρούμενα ξωτικά χαιρετούν. Μια φορά και έναν καιρό, μια φορά και έναν καιρό, σε ένα δάσος μακρινό, σε ένα δάσος μακρινό, όπου ανθούσαν σαν λουλούδια τα χαρούμενα τραγούδια. Μια φορά και έναν καιρό, μια φορά και έναν καιρό, σε ένα δάσος μακρινό, σε ένα δάσος μακρινό, ζούσαν ζώα με ειρήνη, με αρχοντιά και με γαλήνη. Θα ανεβούμε όλοι μαζί στο καραβάκι και θα κάνουμε ταξίδι μαγικό, κι που είναι δροσερό το αεράκι και τα δύνατο θα γίνει δυνατό. Κι που είναι δροσερό το αεράκι και τα δύνατο θα γίνει δυνατό. Θα γεμίσει ο ουρανός με πεταλούδες, τα τζιτζίκια θα μας παίζουνε βιολιά, θα χορεύουν ζωήρα γλυκές μαϊμούδες και θα ψέλνουνε τα ειδόνια δυνατά. Θα χορεύουν ζωήρα γλυκές μαϊμούδες και θα ψέλνουνε τα ειδόνια δυνατά. Στην τρελή φαντασία μου με νεράιδα της γης ζωντανεύει τα όνειρα της παιδικής μου ψυχής. Δεν φοβάμαι πια τίποτα, έχω όπλα πολλά, μες στα δάση όλοι οι φίλοι μου μου οδηγούνε λαμπρά. Μια φορά και έναν καιρό, μια φορά και έναν καιρό, σε ένα δάσος μακρινό, σε ένα δάσος μακρινό, σαν χρυσόσκονη από άστρα έπεσε μια κρεμάστρα. Μια κρεμάστρα με ουρέ, μια κρεμάστρα με ουρέ, λαμπερές χρωματιστές, λαμπερές χρωματιστές, μα καμιά δεν λαμπυρίζει σαν κι αυτή του αρκούδου τζιτζι. Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα πολύχρωμο και ασυνήθιστο δάσος, κατοικούσε ένας μεγαλόσωμος και καλοσυνάτος αρκούδος που τον έλεγαν Τζίτζι. Ήταν φίλος με όλα τα ζώα του δάσους και όλα τον αγαπούσαν. Μια ηλιόλουστη μέρα τον προσκάλεσε στο σπίτι της
η Λαγουδίνα Τζότζο για να πιούνε τσάι παρέα. Η ώρα περνούσε ευχάριστα, καθώς κοιτούσαν από το παράθυρο του σπιτιού τα ζώα του δάσους να γυρνάνε εδώ και εκεί. Ήταν όλα τόσο χαρούμενα εκείνο το πρωινό. Γελούσαν, έπαιζαν και έκαναν πειράγματα το ένα στο άλλο. Ο Τζίτζι, απορροφημένος από το μαγευτικό τοπίο που υπήρχε γύρω του, άρχισε να κοιτάει με θαυμασμό τα ζώα με τις φουντωτές ουρές. Αχ, μακάρι να είχα κι εγώ μια τόσο όμορφη και φουντωτή ουρά. Αναστέναξε ο Τζίτζι. Θα ήμουν τόσο εντυπωσιακός. Αχ, θα χόρευα όλη μέρα καμαρωτός γεμάτος λάμψη και χάρη. Συνέχισε με παράπονο. Φίλε μου, μόνο ένας μπορεί να σε βοηθήσει στο πρόβλημά σου. Και αυτός δεν είναι άλλος από το δόκτορα Κουκουμάγο. Του είπε με συμπόνια η Λαγουδίνα Τζότζο. Ο Τζίτζι, χωρίς να έχει πιει όλο το τσάι του, ευχαρίστησε τη φίλη του για την υπέροχη συμβουλή της και έφυγε τρέχοντας για το γιατρό του δάσους. Η έξυπνη κουκουβάγια τον καλωσόρισε στο σπίτι της και τον ρώτησε πώς θα μπορούσε να του φανεί χρήσιμη. Αχ, Πάνσοφε, δόκτωρ Κουκουμάγε, εσύ που όλους μπορείς και τους βοηθάς, βοήθησε και εμένα. Σε παρακαλώ, να μοιάζω κι εγώ όμορφος και ζωηρός σαν τις αλεπούδες και τα υπόλοιπα ζωάκια που έχουν φουντωτή ουρά. Θα ήθελα τόσο πολύ να έχω κι εγώ μια όμορφη και φουντωτή ουρά, είπε κλαψουρίζοντας ο Τζίτζι. Μα καλέ μου Τζίτζι, έχεις δει ποτέ σου αρκούδα να έχει φουντωτή ουρά? Αποκρίθηκε ο δόκτορας Κουκουμάγος. Σε παρακαλώ, αν δεν αποκτήσω μια όμορφη και φουντωτή ουρά, θα είμαι τόσο δυστυχισμένος. Ο δόκτορας Κουκουμάγος λυπήθηκε που τον είδε τόσο στεναχωρημένο και του έφερε αμέσως μια κρεμάστρα με όμορφες ουρές από αλεπούδες, ασβούς, λεμούριους, σκιουράκια και από ένα σωρό άλλα ζωάκια για να διαλέξει. Ο Τζίτζι όμως, μόλις είδε την ουρά του παγωνιού, δεν μπορούσε να πάρει το βλέμμα του από πάνω της. Είχε τόσο πολλά χρώματα, ήταν τόσο γυαλιστερή και είχε μια δυνατή λάμψη που την έκανε να φαίνεται πραγματικά όμορφη. «Αυτήν θέλω», είπε αποφασιστικά δείχνοντας την ουρά του παγωνιού. Θα ήταν καλύτερο να διαλέξεις μία άλλη ουρά, Τζίτζι. Αυτή η ουρά είναι μαγική και αν τη φορέσεις, δεν είμαι σίγουρος ότι θα μπορέσεις να την ξαναβγάλεις. Θα μείνει για πάντα στο σώμα σου, εάν δεν επαναφέρει κάποιος μάγος την παλιά σου ουρά. Κανείς όμως δεν μπορούσε να αλλάξει τη γνώμη του Τζίτζι. Έτσι ο δόκτορας Κουκουμάγος ξεκρέμασε την ουρά και του την έδωσε. Ο αρκούδος ακούμπησε την ουρά του παγωνιού πάνω στη δική του. Τότε η παλιά του ουρά εξαφανίστηκε και τη θέση της πήρε η καινούρια. Όταν ο Τζίτζι βγήκε από το σπίτι του δόκτορα Κουκουμάγου, άρχισε να χορεύει από τη χαρά του, γεμάτος υπερηφάνεια. Τα λουλούδια του άνοιγαν τον δρόμο, τα φύλλα των δέντρων χτυπούσαν παλαμάκια ρυθμικά και τα ζωάκια του δάσους, εντυπωσιασμένα από την ουρά, χόρευαν μαζί του έναν χαρούμενο σκοπό. Χόρεψε ως το πρωί.
χαρά. Ζητώ Τζίτζι, όλοι φωνάζουν με την πολύχρωμη ουρά. Τζίτζι αρκούδα με την ουρά σου, τη φανταστική, τη φανταχτερή, τη γεμάτη με χρώμα, φόρεσε και χόρεψε ως το πρωί. Τζίτζι αρκούδα λάμπει στη νύχτα, λες και φέρες τα άστρα όλα μαζί, και κάτω από το φεγγαράκι χόρεψε, χόρεψε ως το πρωί. Τζίτζι αρκούδα με την ουρά σου, τη φανταστική, τη φανταχτερή, τη γεμάτη με χρώμα, φόρεσε και χόρεψε ως το πρωί. Τζίτζι αρκούδα λάμπει στη νύχτα, λες και φέρες τα άστρα όλα μαζί, και κάτω από το φεγγαράκι χόρεψε, χόρεψε ως το πρωί. Όμως όλα πάγωσαν. Ήταν σαν να σταμάτησε ο χρόνος, όταν ξαφνικά ακούστηκαν πυροβολισμοί. Όλα τα ζωάκια έντρωμα άρχισαν να τρέχουν για να κρυφτούν. Όλα εκτός από τον Τζίτζι. Η πανέμορφη και λαμπερή ουρά του παγωνιού ήταν τόσο βαριά που τον δυσκόλευε τόσο πολύ στο τρέξιμο, που ο καημένος ο Τζίτζι δεν πρόλαβε να απομακρυνθεί. Βρήκε έναν κούφιο κορμό δέντρου και τρύπωσε εκεί. Όμως η ουρά του παγωνιού που ξεπρόβαλε από τον κορμό έκανε τους κυνηγούς να καταλάβουν ότι πρόκειται για παγόνι. Έτσι πλησίασαν και άρχισαν να την τραβούν. Ήταν αρκετά δύσκολο για αυτούς, μιας και η αρκούδα ήταν αρκετά βαριά, και έτσι τραβούσαν την ουρά ακόμα πιο δυνατά. Ο καημένος ο Τζίτζι πονούσε τόσο πολύ που αναγκάστηκε να εμφανιστεί απότομα μπροστά τους. Απίστευτο! Όχι μόνο είναι ένα εντυπωσιακό παγόνι, αλλά κάτι ακόμα καλύτερο. Ένα σπάνιο είδος αρκούδας με ουρά παγωνιού. Θα γίνουμε πλούσιοι! Αναφώνησε ο ένας από τους δύο κυνηγούς. Μπήκανε με τα τουφέκια μες στο δάσος κυνηγοί, σκορπίσαν όλα τα ζώα για να βρουνε διαφυγή. Μόνο Τζίτζι ο καημένος από τη βαριά ουρά δεν κατάφερε να τρέξει απ' τους κυνηγούς μακριά. Αχ, βαχ, πω τι κακό, μπήκε ο Τζίτζι μέσα σ' ενός δέντρου τον κορμό, μα η ουρά που ήταν φουντωτή άρχισε να ξεπροβάλλει τόσα στραφτερή. Αχ, βαχ, τότε οι κυνηγοί άρχισαν να την τραβούν με σθένος και ορμή κι αρκούδωσα τον πόνο τον πολύ, αναγκαστήκε μπροστά τους να εμφανιστεί.
Πήραν λοιπόν τον Τζίτζι μαζί τους στην πόλη. Εκεί, στη κεντρική πλατεία, μαζεύονταν πολλοί κόσμος για να δει τον Τζίτζι με την εντυπωσιακή του ουρά να χορεύει. Οι δύο κυνηγοί, κάθε φορά που ο Τζίτζι κουραζόταν, τον υποχρέωναν να χορεύει χωρίς σταματημό. Όταν πια γίνανε πλούσιοι, αποφάσισαν να τον πουλήσουν σε ένα τσίρκο. Τα πράγματα όμως για το καλό μας αρκούδο γίνονταν όλο και πιο δύσκολα. Έπρεπε να καταφέρει να ισορροπεί πάνω σε μία μπάλα και να κάνει ποδήλατο για να εντυπωσιάζει το πλήθος. Ο Τζίτζι δεν ήταν το μοναδικό δυστυχισμένο ζωάκι του τσίρκου. Μια ελεφαντίνα έπρεπε να ποδηλατεί πάνω σε ένα μονόκυκλο. Μια μαϊμουδίτσα να ακροβατεί πάνω σε ένα γουρουνάκι και να κάνει ζογκλερικά. Τα άλογα, οι ελέφαντες, οι παπαγάλοι και τα υπόλοιπα ζώα του τσίρκου υπέφεραν κι αυτά από τη ταπείνωση των ανθρώπων. Τα αντιδραστικά ζώα, που ήταν τιμωρημένα και κλεισμένα σε απομονωμένα κελιά, τα άφηναν νηστικά. Ο Τζίτζι δεν μπορούσε να δεχτεί αυτή την αδικία και έτσι πήγαινε μυστικά στο κελάρι του επιστάτη και γρήγορα έβαζε στο σακί του όσα τρόφιμα προλάβαινε να πάρει και τους τα μοίραζε. Όλα τα ζώα του τσίρκου αγαπούσαν τον αρκούδο Τζίτζι για τον σπάνιο χαρακτήρα του. Ήταν καλός και τα βοηθούσε. Τα βράδια εξιστορούσε γύρω από τη φωτιά αστείες ιστορίες και παραμύθια σε μικρούς και μεγάλους, κάνοντας έστω για λίγο πιο ευχάριστη την καθημερινότητά τους. Μια μέρα, σε μία παράσταση στο τσίρκο, ο Τζίτζι έπρεπε να περπατήσει πάνω σε ένα τεντωμένο σχοινί. Αν και κοίταζε κάτω το έδαφος τόσο φοβισμένος, αναγκάστηκε να ξεκινήσει μετά τη διαταγή του σχοινοβάτη που στεκόταν στην εξέδρα. Σακίνα! Η καρδιά του χτυπούσε τόσο δυνατά και κάπου στα μέσα της διαδρομής, κοιτάζοντας κάτω, ζαλίστηκε και έπεσε. Τότε το πλήθος άρχισε να τον αποδοκιμάζει και να τον περιγελά. Ο καημένος Τζίτζι πονούσε τόσο πολύ από το πέσιμο και άρχισε να κλαίει με λυγμούς. Δεν είχε νιώσει ποτέ του πιο ντροπιασμένος και αβοήθητος. Δεν μπορούσε να φανταστεί ότι θα είχε τόσο βάσανα και περιπέτειες εξαιτίας της πολύχρωμης ουράς. Όταν γύρισε το βράδυ στο κλουβί του, μαζί με τα υπόλοιπα ζώα, κοίταζαν το φεγγάρι μέσα από τα κλουβιά τους και ονειρεύονταν ότι ζούσαν ξανά ελεύθερα πίσω στο δάσος. «Θα το σκάσουμε από εδώ», είπε αποφασισμένος ο Τζίτζι στα υπόλοιπα ζώα του τσίρκου. «Ως πότε θα ζούμε εδώ μέσα και θα ανεχόμαστε να μας ταπεινώνουν και να μας κακομεταχειρίζονται οι άνθρωποι?» Ναι! Αυτό πρέπει να κάνουμε! Είπαν με μια φωνή και ενθουσιασμό όλα τα ζώα μέσα από τα κλουβιά τους και ξεκίνησαν να οργανώνουν το σχέδιο απόδρασης. Το επόμενο πρωί που θα πήγαιναν στη καθιερωμένη τους εκπαίδευση για τα εντυπωσιακά τους ακροβατικά, η μαϊμουδίτσα Λούλου, μιας και ήταν πιο ευκίνητη και γρήγορη, είχε αναλάβει να αποσπάσει την προσοχή του επιστάτη που του συνόδευε στο τσίρκο. «Καλημέρα, καλέ μου επιστάτη», είπε χαρούμενα η μαϊμουδίτσα Λούλου. «Γιατί είσαι τόσο χαρούμενη?» τη ρώτησε ο επιστάτης. «Μα πώς να μην είμαι, αφού σε λίγη ώρα θα βρίσκομαι ευτυχισμένη στο σπίτι μου». «Ναι, και πώς θα γίνει αυτό?» ρώτησε θυμωμένο ο επιστάτης. «Να πώς, θα το σκάσω, του είπε παιχνιδιάρικα η μαϊμουδίτσα και εκείνη την ώρα πήδηξε πάνω στο πρόσωπό του και του έκλεισε τα μάτια. Μετά άρχισε να χοροπηδά από εδώ και από εκεί. Ο επιστάτης εξαγριωμένος άρχισε να την κυνηγάει και ξέχασε πως είχε αφήσει τα υπόλοιπα ζώα μόνα τους. Αυτή λοιπόν ήταν η ευκαιρία. Αφού θα περνούσαν τους μεγάλους θάμνους, που ήταν το μόνο σημείο στο τσίρκο χωρίς ψηλά και σιδερένια κάγκελα, θα βρίσκονταν μια ανάσα μακριά από το δάσος. Μόλις έφτασαν εκεί, με λύπη τους διαπίστωσαν πως οι θάμνοι είχαν καλύψει με τα φύλλα τους μια πύλη η οποία ήταν κλειδωμένη. Τα ζώα απογοητευμένα και με τον φόβο να μην τους πιάσουν, πήραν τον δρόμο της επιστροφής για το τσίρκο. «Δεν θα τα παρατήσουμε τόσο απλά. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να περάσουμε την πύλη», είπε ο Τζίτζι αποφασιστικά. «Δεν έχεις να πας πουθενά!» ακούστηκε η άγρια φωνή του επιστάτη. Κι έτσι ο Τζίτζι και τα υπόλοιπα ζώα αναγκάστηκαν να γυρίσουν πίσω στα κλουβιά τους. Τον Τζίτζι και τη μαϊμουδίτσα Λούλου
τους απομόνωσαν σε κλουβιά που ήταν μακριά από τα άλλα ζώα. Το βράδυ εκείνης της ημέρας ήταν ένα από τα βράδια που ο Τζίτζι δεν ονειρευόταν πια και δεν μπορούσε να κοιμηθεί. Δεν είχε καμία ελπίδα και έτσι απογοητευμένος αφέθηκε στη λύπη του και μονολογούσε κλαίγοντας. Μακάρι να ζούσα ξανά στο δάσος με τους φίλους μου. Να ήμουν ελεύθερος και ας μην είχα αυτή την ουρά. Ας είχα την παλιά ζωή μου. Τόσο πολύ έκλαψε εκείνη τη νύχτα που το κλάμα του ακούστηκε ως το σπίτι του δόκτορα Κουκουμάγου. Ο δόκτορας Κουκουμάγος σταμάτησε το διάβασμα μόλις άκουσε τη γνώριμη φωνή. Είχε καταλάβει ότι ο Τζίτζι ήταν σε κίνδυνο. Πέταξε λοιπόν γρήγορα κοντά του, τον χάιδεψε με στοργή και του είπε: «Αχ, Τζίτζι, ήταν σκληρό το μάθημα που πήρες, το ξέρω. Όμως τώρα ελπίζω να κατάλαβες πόσο όμορφος και μοναδικός είσαι μέσα σου και πόσο σημαντικό είναι αυτό. Άκουσέ με, δεν έχεις ανάγκη από καμία φουντωτή ουρά για να ξεχωρίζεις από το σύνολο και να είσαι ευτυχισμένος. Φτάνει μόνο να είσαι ο εαυτός σου. Να μην το ξεχνάς ποτέ αυτό». Ο δόκτορας Κουκουμάγος, κάνοντας μια κίνηση με τα μεγάλα του μαγικά φτερά, άνοιξε το κλουβί του Τζίτζι, αλλά και όλα τα κλουβιά των υπόλοιπων ζώων του τσίρκου. Επιτακούνησε ξανά τα φτερά του μπροστά στον Τζίτζι και η ουρά του παγωνιού εξαφανίστηκε και τη θέση της πήρε η παλιά του ουρά. Ο δόκτορας Κουκουμάγος χαμογέλασε και πέταξε προς το σπίτι του. Ο Τζίτζι, ελεύθερος πια, με την αρκουδίσια του ουρά, πήγαινε στο σπίτι του χαμογελώντας στο φεγγάρι. Όταν ξημέρωσε, είχε κιόλας φτάσει στο πανέμορφο δάσος όπου ζούσε. Η λαγουδίνα Τζότζο που τον είδε από μακριά έτρεξε αμέσως χαρούμενη να τον αγκαλιάσει και κάλεσε όλα τα ζώα του δάσους να υποδεχτούν τον φίλο τους. Όλοι μαζί τραγούδησαν και χόρεψαν μέχρι το βράδυ. Χωρίς αμφιβολία, ήταν η πιο ευτυχισμένη μέρα της ζωής του. Όταν γύρισε στο σπίτι του, κρατώντας τα λόγια του δόκτορα Κουκουμάγου για φυλαχτό, έπεσε για ύπνο γεμάτος αγαλίαση. Φωτίζει αυτή τη γωνιά. Να τραγουδάς με την ψυχή και των βουνών το αεράκι να φυσάς. Να μην κοιτάς τους διπλανούς, να εκτιμάς αυτά που έχεις, να αγαπάς.
δώσει με τη χάρη σου. Έλα και πάρε με στη γλυκιά αγκάλι σου, γιατί σ' αγαπώ. Έλα κοντά μου και μην αργείς, μες στο χώρο να ανακατευτείς. Είναι ο κόσμος σαν ζωγραφιά, πέτα τη λύπη και έλα κοντά. Σπίνει και η δόνια σου και λαϊδού, σύννεφα άσπρα σ' ακολουθούν. Άφη τριγύρω χρωματιστά, ο ήλιος φωτίζει αυτή τη γωνιά.